Για να κάνω τη ζωή μας πιο εύκολη και επειδή πολλοί έχετε φτιάξει ταινιολιαντήρα, όλοι έχουμε δώσει πίσω στη φρέζα ώστε να παίρνει κάποιες κλίσεις. Αυτή τη στιγμή εγώ το έχω γύρει μπροστά. Το έχω γύρει μπροστά με αποτέλεσμα να έχει πάρει η γωνία κλίσεις γύρω στις 5 μοίρες 6. Δεν με ενδιαφέρει, δεν θα το βάλω να δουλέψει αυτή τη στιγμή. Όλοι το βλέπετε ότι έχει γύρει μπροστά το μηχάνημα. Ένα πολύ εύκολο τζικ που μπορείτε να φτιάξετε όσοι έχετε ταινιολιαντήρα και να μην κάνετε αυτό το πολύπλοκο που είχα εγώ τη χαρά να κάνω με ηλεκτροκόλληση, είναι να πάρετε ένα κομμάτι ξύλο. Ένα κομμάτι ξύλο απλό. Αφού λοιπόν η λάμα σας έχει τρύπες για να μπουν οι πύροι, έχω βάλει 1-2 βίδες. Για να μην μου κατεβάσει όμως κάτω τη λάμα, έχω βάλει και μια βιδούλα από κάτω, ώστε να την κρατάει. Εφόσον λοιπόν έχω δώσει κλίση στο μηχάνημα του ταινιολιαντήρα, στο πλάτεν, έρχομαι ευθεία πλέον, ευθεία, είναι τελείως ορθή γωνία, το μαχαίρι μου είναι τελείως ορθή γωνία, ακουμπάω επάνω και πετυχαίνω σέρνοντας στην ευθεία και λίγο το σπάσιμο της μύτης πάντα, μην το ξεχνάμε, πετυχαίνω το flatten grid. Είναι άλλο κόλπο που χρησιμοποιούμε τις μοίρες απάνω στο μηχάνημα και όχι να έχεις τζικ για να μετατρέπεις τις γωνίες σου. Δεν χρειάζεται δηλαδή να έχει βίδα να ανεβοκατεβαίνει, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Καλή επιτυχία σε όλους.